Μόνος καθαρός νικητής των εκλογών, το ροζ κύμα. Οι γυναίκες, περισσότερες από ποτέ έθεσαν υποψηφιότητα, τουλάχιστον 96 τα κατάφεραν, αριθμός ρεκόρ. Πάμε τώρα στα πρόσωπα που ξεχώρισαν σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. 96 γυναίκες, όπως είπαμε, παίρνουν θέση στο νέο Κογκρέσο, ανάμεσα τους μουσουλμάνες αλλά και απόγονοι των Ινδιάνων. Μάλιστα, στη Βουλή των Αντιπροσώπων υπάρχει και άρωμα Ελλάδας, καθώς εξελέγησαν 6 Ελληνοαμερικανοί. Υπέροχα. Έλατε να γνωρίσουμε και τη νεότερη γυναίκα που εκλέγεται στο Κογκρέσο. Ήδη όλοι μιλούν για τον θηλυκό Ομπάμα. Έσπασαν το κατεστημένο. Βγήκαν νικητές στις ενδιάμεσες αμερικανικές εκλογές και έθεψαν τα φώτα πάνω τους. Η 29χρονη Αλεξάνδρεια Οκάζιο Κορτές είναι η νεότερη γυναίκα στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτείων που καταλαμβάνει μια έδρα στη Βουλή των Αντιπροσώπων. That's exactly what this is. Not a campaign or an election day, but a movement. Η 37χρονη Ιλχάν Ομάρ, η οποία εξελέγει με τους Δημοκρατικούς, είναι μουσουλμάνα και η πρώτη Σομαλή πρόσφυγας που λαμβάνει έδρα στη Βουλή των Αντιπροσώπων, εκπροσωπώντας τη Μινεσότα. Women to wear a hijab. Η Ρασίντα Τλαϊμπ από το Μίσιγκαν χειρίζεται από την Παλαιστίνη και θέλει να ορθώσει το ανάστημά της κατά του Τραμπ και της αντιμεταναστευτικής του ατζέντας. This was my time to run and not sit on the sidelines. And so I ran. And so by chance I'm also making history today. Η Σέρις Ντέιβιτς είναι η πρώτη ηθαγενής απόγονος Ινδιάνων που εκλέγεται στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Η ακτιβίστρια και δικηγόρος κατάφερε να κερδίσει σε ένα προπύργιο των Ρεπουμπλικανών στο Κάνσας. Στη Βουλή των Αντιπροσώπων η ομογένεια θα εκπροσωπείται από 6 Ελληνοαμερικανούς. Ο Ρεπουμπλικανός Γκας Μπιλιράκης εκλέγεται στη Φλόριντα για 10η συνεχόμενη φορά. Ο Δημοκρατικός Τζον Σαρμπάνη στην 3η περιφέρεια του Μέριλαντ. Ο Ρεπουμπλικανός Μάικ Λουόρτζ επανεκλέγεται στη Φλόριντα. Επίσης στη Φλόριντα σε άλλη περιφέρεια κέρδισε ο Δημοκρατικός Τσάρλι Κρίστ. Η Δημοκρατική Ντίνα Τάιτους που εκπροσωπεί την Νεβάδα από το 2013. Ιστορικοί περιγράφουν τη νίκη του Δημοκρατικού Κρις Πάπα στο Νιου Χαμσάιρ, καθώς έχει δηλώσει ανοιχτά ομοφιλόφιλος.